Φίλε Γιάννη, το πρόβλημα των δρόμων είναι ίσως το πιο συχνό παράπονο που ακούμε και ήταν ακόμη πιο έντονο στην προηγούμενη μου θητεία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και όχι μόνο το ακούμε, αλλά το ζούμε καθημερινά. Όλοι μας οδηγούν. Τα τελευταία χρόνια όμως ασφαλτοστόρουσαμε πάρα πολλούς δρόμους. Στους δρόμους αυτούς καταφέραμε να έχουμε και καλό συντονισμό με τους οργανισμούς κοινής ωφελίας, όπως την ΑΕΚ, τη ΣΥΤΑΝ, την Υδατοπρομήθεια και άλλους, για να μην χαλάνε αμέσως οι επαλήψεις που γίνονται και να θέλει οι δρόμοι να ανοίγονται ξανά και ξανά. Οι ανάγκες πράγματι είναι πολλές. Κάθε χρόνο βάζουμε προτεραιότητες για νέες επαλήψεις. Σε μεγάλο βαθμό το πετυχαίνουμε. Καλό όμως προσωπικά τον κάθε πολίτη να υποβάλει το παράπονο του γραπτός. Έτσι, με τον τρόπο, το αίτημα του θα αξιολογείται από τις τεχνικές υπηρεσίες και θα μπαίνει στη λίστα προτεραιότητας. Μην βασίζεστε αποκλειστικά στους ελέγχους που γίνονται από το αρμόδιο τμήμα, γιατί πιθανόν να τους διαφύγει η καταστροφή κάποιου δρόμου που έχετε εσείς ήδη υπόψη και αυτοί δεν το είδαν.